Σήμερα σε ένα καινούριο βίντεο εδώ και είναι και η μικρή μου αδελφή. Πες γεια. Γεια παιδιά. Ωραία. Πάμε να μπούμε και σήμερα θα παίξουμε Rainbow Friends 1. Το ξέρω ότι το έκανα λίγο ανάποδα. Πρώτα έπαιξα το 2 και μετά το 1, αλλά δεν πειράζει. Λάθη συμβαίνουν. Περιμένουμε. 1, 0. Ξεκινήσαμε, μπήκαμε και... Ναι. Μπουφ, τα κάναμε. Να με. Στη γωνίτσα. Και τώρα πρέπει να βρούμε κύβους. Έχουμε πάρα πολλούς κύβους. 2 και 2. 3. 4 κύβους. Σε λίγο μόλις πάρουμε και άλλα λεφτά θα ανοίξω κι άλλο με 1000. Πήραμε πέμπτο κύβο. Παίρνουμε και αυτόν. Τους βάλαμε, παίρνουμε και αυτόν να το βάλουμε. Λοιπόν, τώρα θα ανοίξω ένα κουτί με $1000. Αυτό και πάμε για κάτι καλό. Toda princesa, dá pra 17. Toda princesa, dá pra 17. Μας έτυχε ένα χάλιο. Ψάχνουμε για και άλλους κύβους. Έχουμε βάλει 17 από τους 24. Το σημαίνει ακόμα 7 κύβοι. Όχι, βάλουμε κι άλλους. Ακόμα 5 κύβους θέλουμε. Πού να είναι? Τον άκουσα από δίπλα μου. Παραλίγο να μας φάει. Ναι. Ακόμα 3 κύβοι. Να ακούω κάπου κοντά. Ακόμα 2 κύβοι. Περιμένουμε να βάλουμε τους κύβους. Ωραία, τους βρήκαμε. Πήραμε στις 50 λεφτά. Και τώρα θα είναι και ο πράσινος. Πόσα άτομα χάσαν? 3, πολλά. Θέλω να ανεβώ πάνω στο μπλε κρεβάτι. Δεν μπορώ.
15 σκυλοτροφές. Πόσο δύσκολο μπορεί να είναι. Ωραία. Βρήκαμε τη μία. Δεν την πρόλαβα. Βρήκα κι άλλη. Δεν θα μου τις κλέψεις τώρα. Βρήκα κι άλλη. Πηγαίνω πάνω. Πάμε και από εδώ. Κάποιος βγήκε, άρα θα τα έχει πάρει. Και πάμε από εδώ πέρα να τις αφήσουμε. Τις αφήνουμε και μας λείπουν ακόμα 7. Και βλέπω τη μία εκεί. Όχι, δεν το πιστεύω. Πάω να την αφήσω και αυτήν και μας λείπουν ακόμα 6. Δεν θα τις βρούμε. Όχι, την πρόλαβε η μικρή μου αδελφή. Δεν το πιστεύω. Τι? Έχω 6 σκυλοτροφές. Πήγε να τις βάλεις, έτσι θα περάσουμε. Πού είσαι, έλα εδώ, έλα πίσω. Καλά πάω τώρα. Να απλά έλα λίγο να σου δείξω. Πού είσαι, Άννας. Μη χάσεις, έλα βάλ' τις. Πήρα το μπλε πάνω μου. Μπλε πάνω σου. Ναι. Δεν καταφέρεις. Ναι, κρύφτηκα εγώ και δεν με είδα. Βγήκα. Μπράβο, περάσαμε κι αυτό. Κρατούσα τις 6 σκυλοτροφές μέχρι να βρω το σημείο. Τώρα θα έχουμε και τον πορτοκαλί. Πόσα άτομα τώρα θα πεθάνουν? 2. Δεν με αφήνει να ανεβώ, δεν πειράζει. Θα πάω κάτω. Υπάρχει το μπλε. Ναι, μίλα εσύ, βάλε μας. Τώρα θα είναι και ο μόβ. Όταν πρέπει να προσέχουμε. Είμαι σκεφτός. Ένα. Και... δύο. Λίγο να με φάνε. Και 3. Και 4. Τώρα θα ψάξουμε κι άλλοι. Μόνο 4 έχω βρει, περίεργο. Εδώ πέρα μέσα τίποτα. Τι άλλο ένα.
Πάμε να τα βάλουμε. Ωραία. 1, 2, 3, 4, 5, 8 μας λείπουν ακόμα. Πού είστε? Πέθανε μικρή μου αδελφή. Και έμαθα ότι είχε πάνω τις 4. Οπα. Βλέπω πράγματα. Θαύματα. Τα πήρα. Να τα μαυχέρια. Πέθανε από τα μαυχέρια ο άλλος. Και πέρα λαμπερίζει κι άλλος ένας. Παίρνουμε. Βάζουμε κουτί γιατί τώρα δεν θα έχει φύγει. Οκ, έχει φύγει. Το βάζουμε και ακόμα 3 μας έχουμε μείνει, αλλά δεν βλέπω κάτι να λαμπερίζει. Άρα πού είναι? Πόσα άτομα έχουμε μείνει? Εγώ κι άλλος ένας. Η μικρή μου αδελφή έχει πεθάνει. Τώρα πρέπει να τα βάλει ο άλλος. Αλλιώς δεν έχουμε νίκη. Ωραίο κουτάκι αυτό. Αλλά θα το χωράσω, είναι ωραίο. Ναι, είναι ωραίο τώρα. Πού τώρα έτσι? Πού είναι άλλος? Όχι, το άλλο είναι τα βήματα του πορτοκαλί. Πώς πλησιάζει. Θα τα χώσουμε. Δεν θέλω. Λίγο. Τι? Λείπει άλλο ένα. Πού είναι? Δεν γίνεται, κάπου θα είναι. Ένα ακόμα. Θα κοιτάξω όλα τα μέρη. Το βρήκε ο άλλος. Τώρα λίγο με πιάσουνε. Γρήγορα, πρέπει να το βάλει. Ο μπλε εκεί πέρα, ο πράσινος εδώ, μπλοκάρει την είσοδο. Αν έρθω εδώ πέρα στη γωνία και περιμένω να φύγει. Και μπορώ να περάσω κάτω από τα χέρια, αλλά ο άλλος πρέπει να περάσει. Και δεν το κάνει. Έφυγε. Πέρα λίγο να το πιάσει. Οκ. Πρέπει να το βάλει και νικήσαμε. Βάλει το... Ναι!
Τώρα πέφτει ο γενικός και δεν έχουμε φακός. Τώρα όλοι. Σχεδόν. Μόνο ένας κι εγώ έχουμε μείνει. Τι? Το φάντασμα της αδελφής μου. Για βρεις. Πλήρωσα διαμαντάκια ενώ χρειάζονται Robux. Πώς το έκανε? Δεν χρειάζεται. Τα είχα. Τα διαμαντάκια. Πώς το έκανε αυτό? Βοήθεια. Εντάξει, περίεργο αυτό. Παίρνω ένα φακό και... Τι είναι αυτό? Ναι, έτσι είναι καλύτερο. Άδικα διαμαντάκια. Εγώ θα περάσω από εδώ, άλλο ένας. Άδικα έδωσα τα διαμαντάκια. Θα ανοίξω την πόρτα και τώρα θα βρεσκά μου. Τώρα θέλει 40 διαμαντάκια, δεν έχω. Θα χάλασα όλα. Άδικα διαμαντάκια. Πού είναι οι μπαταρίες, κυρίες οι μπαταρίες. Δεν είχα μια να πιστώτης ο πράσινος. Πρέπει να ψάχνουμε. Εδώ. Μια μπαταρία. Και άλλη μπαταρία. Ωραία, έχουμε βάλει 3 μπαταρίες. Μέχρι τώρα. Θα δω σε ποια θα πάρω την μπαταρία. Ψάχνουμε. Και άλλη μία. Δεν έχει εδώ. Εδώ θα κρυφτώ. Τρίπουλας. Πάμε. Πάμε να τη βάλουμε. Ωραία. Παίρνω και αυτήν εδώ πέρα. Όχι! Στα λαμπάκια. Ωραία, φτάσαμε στις λάμπες. Πάμε να τις βρούμε τις 14 και μετά πάμε στις μπαταρίες που ήμασταν. Θα τις πάρω γρυφαλιά. Μια πράσινη. Το πήρα. Μου τη πήρε. Τώρα πάμε να τη βάλουμε. Πολλές λάμπες. Σαν μία εδώ. Χαχα, ξέφυγα στο μπλε. Ξέφυγα και από το πράσινο. Τώρα μόνο πίσω είχα αφήσει μία λάμπα. Πρέπει να πάω να την πάρω. Δεν το πιστεύω. Κάποιον κυνηγάει. Πάντως όχι εμένα και έχω βρει ήδη 2 λάμπες. Σου βάλουμε. Βάλτε όλες τις λάμπες να τελειώνουμε. Πάω να ψάξω λίγο. Δεν βλέπω κάτι.
Τη γραμμή δεν πρέπει να κουμπάμε γιατί θα μας φάει ο πορτοκαλής. Γι' αυτό να είστε και λίγο μακριά και όταν περνάει από τη γραμμή να είστε κουτιά. Το ξέρω. Έχουμε βάλει πολύ σκυλοτροφή. Άμα είναι και πεινάσει, εκεί πέρα. Κάποιος πέθανε πάλι. Από εδώ έχω γαριφαλιά και από εδώ τίποτα. Πάμε, αφήνουμε μια λάμπα και τώρα μας λείπουν ακόμα 8 λάμπες. Πώς εδώ, όχι, δεν πήρε έχω πτάξει. Πώς εδώ, σε βρήκα. Εκεί πέρα τίποτα. Εδώ πέρα τίποτα. Από εδώ πέρα είναι ο πράσινος, οπότε τώρα βρήκες να φύγεις. Έρχομαι σιγά σιγά, σιγά σιγά, σιγά σιγά σιγά, σιγά σιγά. Είναι και εκεί πέρα καμιά λάμπα. Ναι, έχω 2 λάμπιες. Τις βάζω και μας λείπουν ακόμα 6. Δεν είναι εδώ μπλε. Εδώ τίποτα. Πού είναι όλες τις λάμπες, πού? Ακόμα λάμπες θέλουμε. 4 ακόμα λάμπες. Πήρε βάλει τις 2. Όμως τώρα και πάλι 4. Πού είναι αυτές οι 4? Όλα μαζί εδώ. Είδα το μπλε, η γραμμή του πορτοκαλί, ο μοβ. Όλα. Άντε να έρθει να περάσω. Ποιος τους έχει αυτούς τους 4? Ποιος έχει τις 4? Είμαστε μόνο 3 άτομα. Η μικρή μου αδελφή δεν έχει τίποτα. Εγώ δεν έχω τίποτα. Ο άλλος τις έχει όλες. Κάτι μου λέει ότι θα ανεβώ κι εγώ πάνω στο καναπέ. Ωραία. Τώρα περιμένω. Βασικά εμείς, γιατί εσείς πολύ λίγο. Παιδιά, έχασα. Ωραία. Μπορεί να έχασα. Θα τελειώσω εδώ πέρα το βίντεο.